Please use subtitles because I will talk in Greek and I will try to explain more in the comments on the subtitles. Λοιπόν, πρόκειται για δύο ηχοσυστήματα τα οποία είναι ενωμένα μαζί για να δίνουν σήμα σε 4 ηχεία. Είναι δύο μπαταρίες συνδεμένες παράλληλα, η κάθε μπαταρία είναι 12V 7A. Συνδεμένα δίνουν 24V σε ένα booster το οποίο το έχω ανεβάσει στα 30 και υπάρχει ένας ενισχυτής από κάτω ο οποίος παίρνει με RCA σήμα από κινητό και παίζει μουσική και το έχω κάνει και από αυτήν εδώ την πλευρά. Λοιπόν, οι μπαταρίες αυτές είναι μολύβδου, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και μπαταρία ιόντων λιθιού, ό,τι θέλετε, αρκεί να μην ξεπερνάτε τη μέγιστη τάση που συνιστά ο κατασκευαστής, που στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι 36V. Καλό είναι, όπως έχω εδώ το σχέδιο, είναι ένας διακόπτης. Έχω βάλει 2 διακόπτες για το κάθε σύστημα. Ο ένας διακόπτης είναι για την παράλληλη σύνδεση. Ανοίγω πρώτα αυτόν. Πάει στο booster στα 30V. Μπορεί να κάνει ένα peak τάση πάνω από τα 36V και να κάψει τον ενισχυτή, πράγμα που μου έχει τύχει. Και γι' αυτό χρειάζεται και ένας δεύτερος ενισχυτής, τον οποίο τον ανοίγω μετά από 1-2 δεύτερα. Για να δώσω ρεύμα στον ενισχυτή πριν ξεκινήσω να παίζει μουσική. Το booster, ένας επίσης λόγος, ο βασικός λόγος που είναι αναγκαίος είναι γιατί τα ηχεία με τις μπαταρίες αυτές μπορούν να αντέξουν 8 ώρες. Το θέμα είναι ότι συνέχεια θα πρέπει να μειώνουμε την ένταση για να ακούγεται καθαρά ο ήχος. Με το booster, αν ας πούμε είχαμε ένα βολτόμετρο, θα βλέπαμε την τάση να πηγαίνει έτσι, ενώ από το booster, έτσι, από εδώ πέρα θα βλέπαμε να πηγαίνει η τάση έτσι και μετά να κάνουμε αυτό, ενώ αν δεν είναι το booster πάει κάπως έτσι. Λοιπόν, οπότε δεν χρειάζεται να μειώνω την τάση με το booster. Βγάζει 6 ώρες, πρέπει να τις βγάζει στο full, στο τέρμα, μπορεί και παραπάνω, με 12V 7A. Με μια μπαταρία βαθμαξιού που είναι 12V 60A και το booster μπορεί να βγάζει και 10 ώρες, ας πούμε, το κάθε σύστημα. Λοιπόν, έχω χρησιμοποιήσει 2 διαφορετικά booster γιατί είχα πριν από αυτό 4 μπαταρίες, 2 παράλληλες, 2 σε σειρά, ένα booster, 2 ενισχυτές και έκανε μέσα μία ground λούπα. Δεν φαίνεται τώρα καλά το σύστημα. Θέλω να φανταστείτε ότι εδώ πέρα υπάρχει ένα booster. Όπως έδινε σήμα ο ενισχυτής, ακουγόταν ένα μπζζζ συνέχεια. Και έτσι ακούγεται ένα μπζζζ συνέχεια. Μπορεί να γίνει στα αμάξια, αλλά στα αμάξια το συνδέουν σε σασί τη γύρωση. Εδώ πέρα δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Βέβαια, να πω τη μαύρη αλήθεια, δεν το σύνδεσα ποτέ. Ενώ έναν αρνητικό πόλο με το σασί από το μηχανάκι. Φοβόμαι κιόλας. Τι φοβόμαι. Δεν είχε. Ήταν πιο εύκολο να φτιάξω 2 συστήματα γιατί μπορεί να μην έχω πάλι το μηχανάκι πολύ κοντά στον ενισχυτή. Τα ηχεία συνδέονται από μπανέλες με αυτό εδώ.
είναι για 4 ηχεία. Και έχω πάρει 2 ηχεία Sony, 25 ευρώ το ζευγάρι. Αυτό εδώ είναι 100 W RMS 6 ohm, 25 ευρώ το ζευγάρι, μεταχειρισμένα. Ε, 80 W RMS 8 ohm. Οι ενισχυτές είναι για 80 W RMS στα 8 ohm. Και ό,τι έβαλα, τα έβαλα λίγο πολύ με βάση τις οδηγίες του κατασκευαστή. Καλό είναι να μην υπάρχει μεγάλη απόκληση. Δηλαδή είχα χρησιμοποιήσει αυτά εδώ τα ηχεία με αυτόν εδώ τον ενισχυτή, ο οποίος είναι 160 W στα RMS στα 4 ohm. Αυτά είναι 350. Κλίπαρε ο ήχος και έπρεπε να μειώνω την ένταση. Αυτός εδώ ο ενισχυτής μου κάηκε, γιατί έτσι όπως είχα το σύστημα, αυτό εδώ δεν υπήρχε, οπότε όταν άλλαξα μια μπαταρία έκανε ένα πικ και από 30 έκανε πολύ στιγμιαία την τάση πάνω από 36 και μου κάψε. Είναι κρίμα. Αυτό εδώ έχει κόρνα μεσαία, έχω βάλει και αυτό εδώ το κενό για να ακούγονται τα μπάσα. Κλίπαρε ο ήχος, δεν ακουγόταν καλά. Και είναι προτιμότερο να αγοράσει κάποιος μεταχειρισμένα ηχεία, γιατί με το να πει ότι θα κάτσει να φτιάξει δική του καμπίνα θα μπλέξει. Και επίσης θα βγει 15, αυτό εδώ έχει βγει 15 κιλά, τα 2 ηχεία μαζί το καθένα, τα ζευγάρια είναι τα μικρά 8 κιλά μαζί και τα άλλα 15. Οπότε μου βγαίνει πάνω στο μηχανάκι να κουβαλάω 13 κιλά ενισχυτής. 13 κιλά τον ενισχυτή και 25 τα άλλα ηχεία 40. Τώρα αυτά εδώ έχουν 12 ευρώ η μία μπαταρία, τα 12V 7 αμπερόρια. Το booster έχει περίπου 17 ευρώ και ο ενισχυτής 15. Καλώδια, συμπράκα, όλα αυτά μπορεί να βγει άλλο ένα 20 και 25 ευρώ το ζευγάρι τα ηχεία. Αν μπείτε σε μια διαδικασία να φτιάξετε αυτοσχέδια ηχεία, ψάχτε από Electronic Dub μουσική, διάφορα σχέδια, έχουν πολύ καλό υλικό. Τα ηχεία καλό είναι να τα έχετε πάνω από 2 μέτρα σε ύψος, με τρίποδα. Με το συγκεκριμένο σύστημα που έχω φτιάξει είναι για μιλόγες για πάνω από 200 άτομα στο θυσίο. Μιλόγες είναι αργεντίνικο τάγκο στο θυσίο που χορεύει κόσμος, τα είχα στήσει εκεί πέρα για 200 άτομα, τα σηκώνει για 6 ώρες σίγουρα. Στο κινητό μπορείτε να βάλετε τις εξής εφαρμογές: YouTube Vans και μια για booster, αν και δεν το χρησιμοποιώ το booster να μπουστάρει την ένταση του ήχους, και για Windows Virtual DJ. Για να φορτίζουν οι μπαταρίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε από laptop και ένα back converter το οποίο έχει λεντάκια για να βλέπετε πότε έχουν φορτιστεί οι μπαταρίες, ή ένα booster που το έχετε ρυθμίσει στα 13,7V. Καλό είναι να δείτε και πόσα volt θα βγουν και πόσα ampere θα βγουν συνδεμένα σε σειρά, γιατί μου είχε τύχει να φορτίζω και ο φορτιστής να μην δουλεύει τελικά και να σηκώνω τα πάρτι που διοργάνωνα, εκεί που ήταν να τα σηκώσουμε 4 μπαταρίες, να είναι οι 2 γεμάτες και να μην καταλαβαίνω γιατί δεν δουλεύουν. Και επίσης για cancel noise, ακουστικά και τέτοια με προσοχή σε εξωτερικούς χώρους,
Για αέριδες βροχές είναι μια χαρά, είναι τέλεια. Για φασίνες είναι πάρα πολύ καλά. Δεν ενοχλείτε τους γείτονες, δεν ενοχλείστε και εσείς από εξωτερικούς θορύβους, με προσοχή στα αυτοκίνητα. Αυτά. Τα